νούμερα καταλαβαίνετε τι εννοώ, με τα οποία μπορούμε να κάνουμε και λίγη πλάκα. Άρα σε αυτό το δεδομένο είμαι σύμφωνη απολύτως μαζί σας. Λέτε ότι η αιτία ήταν ότι υποτιμήθηκε ο κίνδυνος που αντιπροσώπευαν. Το θεωρώ, κύριε Τσίμα, τουλάχιστον στο επίπεδο της Βουλής που εγώ έχω. Βουλευτές άνθρωποι δεν άκουγαν ότι μαχαιρώνονται κάθε βράδυ 10-20 μετανάστες στις γειτονιές της Αθήνας. Ξέρετε, με το μεταναστευτικό είναι ένα τεράστιο θέμα και το πώς το αντιμετωπίσαμε όλα αυτά τα χρόνια. Ας πούμε ότι στο παρελθόν δεν το κατάλαβαν. Κυρία Πιπηλή, τώρα με όλα αυτά τα οποία αποκαλύπτονται δεν το αντιλαμβάνονται. Απολύτως. Γιατί τι ήταν αυτά τα κολυτηλίκια που περιγράφονται? Μισό λεπτό. Πρώτα απ' όλα, εμένα με εξόργιζαν, το είπα και την προηγούμενη φορά που με φιλοξενήσατε. Με εξόργιζαν τα κολυτηλίκια και τα γούτσου και τσιγαράκι όλοι μαζί κατά τη διάρκεια πριν τη δολοφονία. Δηλαδή λέτε ότι στο καφενείο της Βουλής, για παράδειγμα, βουλευτές των άλλων κομμάτων κάνανε παρέα με τους χρυσαυγίτες βουλευτές και ανάβαν τσιγάρο παρέα. Ναι, κύριε Και Τσίμα. πλακίτσα από ό,τι κατάλαβα. Και γούτσου είπατε. Γούτσου με την έννοια ότι είμαστε όλοι ήσοι, είμαστε συνάδελφοι. Εγώ λοιπόν, όπως είπα το πρωί και στο Βήμα FM... Κόπηκε τώρα αυτό? Εγώ ήμουν στο Στρασβούργο 10 μέρες. Η Βουλή, όπως ξέρετε, υπολειτουργεί με την έννοια ότι πρέπει να είναι στο θερινό τμήμα. Ναι. Αλλά το τονίζω ότι αυτά τα γούτσου δημιούργησαν και στη Χρυσή Αυγή και η πιθανότητα ότι πρέπει να τους χαϊδεύουμε όχι για να τους πάρουμε μαζί μας, αλλά για να μας δώσουν ψήφους πιθανόν σε επικείμενες περιφερειακές ή δημοτικές εκλογές ή γενικότερα. Δηλαδή εκείνοι το έπαιρναν ως φλερτ πολιτικό, στα σοβαρά ενδεχομένως. Ορισμένα άτομα, προσέξτε κύριε Τσίμα, θέλω να είμαι απόλυτη, και από ορισμένα αρκετά κόμματα. Όμως θέλω με την ευκαιρία, είπα το πρωί κυρία Τρέμη και κύριε Τσίμα στο Βήμα, ότι όταν έβλεπα αυτά τα γούτσου μου ερχόταν να γίνω εγώ κασιδιάρο, επειδή είμαι γυναίκα γι' αυτό λέω το κασιδιάρο, και εγώ να επιτεθώ, γιατί έλεγα από μέσα μου, μα χριστιανοί μου, δεν καταλαβαίνετε ότι μιλάτε με φασίστες, ναζί, αλίτες, νταβατζίδες? Αυτά είναι καταγεγραμμένα, γι' αυτό με κυνήγησε τόσο σκληρά η Χρυσή Αυγή εδώ και 2 χρόνια η θέση μου. Θέλω να σας πω όμως κάτι που πρέπει να τα ακούσει ο κόσμος. Για μένα η μεγαλύτερη επιτυχία της πολιτείας εκφράζεται μέσω των ενεργειών του κυρίου Δένδια προσωπικά, που έχει κατέβει στον πάτο του βόθρου, γιατί ο κίνδυνος είναι όλοι αυτοί οι θύλακες που είναι μέσα σε θεσμούς, σε κρατικές υπηρεσίες, στην αστυνομία, στη δημοτική αστυνομία πιθανόν, στις εφορίες, καταλαβαίνετε τώρα τι εννοώ. Άρα τότε σε αυτούς τους αγανακτισμένους, όταν παρουσιάζεται το δεδομένο ότι η αρχηγός των αγανακτισμένων στην περιοχή του Αγίου Παντελεήμωνα, η διάσημη, ή αυτή η απαράδεκτη ανθιπαστινόμος που τώρα είδατε που βάζει ολόκληρο πουλόβερ στο πρόσωπό της. Αυτά είναι πράγματα που μας σοκάρουν όλους μας. Αλλά τώρα δεν υπάρχει δικαιολογία να πει κάποιος ότι δεν ήξερε και δεν καταλάβαινε. Και εγώ, με συγχωρείτε, θέλω να σας ρωτήσω κάτι συγκεκριμένο. Να τελειώσω ένα λεπτό. Γιατί υπ' αυτές τις συνθήκες, ακούστε το αυτό και νομίζω ότι θα σας βοηθήσει και στην απάντηση. Γιατί υπ' αυτές τις συνθήκες το πολιτικό σύστημα, τα κόμματα του συνταγματικού τόξου δεν μπορούν να συμφωνήσουν σε κάποια στοιχειώδη απλά πράγματα? Φέρει πίν στο θέμα της βουλευτικής αποζημίωσης. Αφού τα είδαμε, κυρία Τρέμη, τι με ρωτάτε? Δεν ανήκω στη διάσκεψη προέδρων και θεωρώ απαράδεκτο, βέβαια πάντα με ρυθμούς ψυχραιμίας, εδώ που τα λέμε, δεν πρέπει να κάνουμε βιαστικές κινήσεις. Το θεωρώ όμως απαράδεκτο. Το βασικό είναι να μην αρχίσουν να τσακώνονται τα κόμματα τώρα πάνω στο θέμα της Χρυσής Αυγής. Τους θερμοπαρακαλούμε οι απλοί βουλευτές, θερμοπαρακαλούμε δημοσίως τη διάσκεψη προέδρων να συμφωνήσουν με ρυθμούς ψυχραιμίας, επαναλαμβάνω, να υπάρξει και μια ουσιαστική αλλαγή του κανονισμού. Ακούστε κυρία Τρέμη και κύριε Τσίμα, δεν χρειάζεται να καλείς το φρούραρχο για να πετάξεις έξω αλήτες που υβρίζουν, που παρανομούν,
που παραβαίνουν όχι τον κανονισμό της Βουλής με αυτά που λένε και τις χειρονομίες τους, το κοινό ποινικό δίκαιο. Εκεί την πατήσαμε ως πολιτικό σύστημα. Μάλιστα. Είναι σημαντικό αυτό που λέτε και ευχαριστούμε πολύ για τη συζήτηση.